είμαστε να πούμε. Όπα, φίλε, σιγά, σε παρακαλώ. Τι θα πεις σειρά, ρε, καταρχήν για να μην... Τι το κουμπά στο περτάτε να μην σε στράψω καμιά να... Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λαράκι βλαμμένοι, είμαστε εμείς και περιμένουμε. Σε βλαμμένοι είστε και περιμένετε, εγώ έχω μέσα και περνάω, δεν κάνουμε τη χάρη να πούμε. Σηκωθήκα τώρα η γωνιακή και να μην έχουμε κι άλλα τώρα. Και σε παρακαλώ πολύ. Ήρθα να πάρω τη δουλειά που μου αρμόζει να πούμε και μου τη βγαίνει. Εντάξει, τέλος. Έχουμε την αγωνία μας, έχουμε και τους από πίσω μας να πούμε. Μια ώρα περιμένω. Σκάσει. Σε φιλαράκι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πες με τι σε ρώτησε αυτός μέσα να πούμε γιατί. Πολύ δύσκολα, δεν είναι. Ρε, μην ματώνεις στο στομάχι και την καρδιά, αδερφέ, να πούμε τώρα. Τι σε ρώτησε, πες με τι σε ρώτησε, σε παρακαλώ. Μου λέει είσαι μέσα σε ένα τρένο που τρέχει με 180 χιλιόμετρα. Ωραία, τρέχει. Εύκολο. Αντίθετα όμως φυσάει αέρας με 64 χιλιόμετρα ταχύτητα. Χτυπάει το τρένο ο αέρας. Αντάτε και μετά τι έγινε. Ανοίγεις λέει το παράθυρο. Με πόση ταχύτητα μπαίνει ο αέρας μέσα. Είναι δυνατόν. Άντε, αυτό δεν τρελόταν τι ατροφιστικό θέλει, αίμα το Παναγία μου. Κοίτα, φίλε της, μην ανοίξεις παράθυρο. Μην ανοίξεις. Τι θα πάθουμε να μην. Μαδεράς ο επόμενος. Καθίστε. Καλημέρα σας. Δεν με λένε επόμενο. Εμένα Μπάρκο με λένε. Χάρηκα πάρα πολύ. Ήρθα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ήρθα για να μου δώσετε αυτή τη θέση. Είμαι γεννημένος στα Σμάρκες, δηλαδή τι να σας πω. Και με πάει και το χρόνο να με δεις με καπέλο με τη σφυρίχτρα. Άλλο μια ομορφιά όλοι στο σπίτι έτσι με λέγανε. Να πω μικρός μ' άρεσαν τα τρένα. Μπαίνουμε κατευθείαν στο ψητό. Ναι, στο ψητό. Να πούμε. Κάντε μου εσείς ό,τι θέλετε. Εγώ είμαστε σε ένα τρένο. Είμαστε σε ένα τρένο. Το τρένο ταξιδεύει με ταχύτητα 100 χιλιόμετρα την ώρα. Δηλαδή είμαστε εγώ και εσείς σε ένα τρένο και τρέχει με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Καλά. Το τρένο το φυσάει κόντρα άνεμος 50 χιλιόμετρα την ώρα. Λοιπόν, πρόσεξε με για να δεις δηλαδή ότι είμαι γεννημένος στα Σμάρκες ο άνθρωπος. Κατάλαβα ότι είμαστε εμείς στο βαγόνι, το βαγόνι τρέχει με 100 χιλιόμετρα την ώρα και μας βαράει κόντρα 50 χιλιόμετρα την ώρα, Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ που με δώσετε τη δουλειά. Μια στιγμούλα. Τι. Μέσα στο βαγόνι που είστε έχει υπερβολική ζέστη και το παράθυρο είναι κλειστό. Πείτε μου σας παρακαλώ, τι θα κάνετε. Άμα είναι έτσι, κάτσε γιατί τώρα μου το μπερδεύεις. Άμα έχει τόσο πολύ ζέστη με το παράθυρο κλειστό και τρέχουμε, θα κάνω, θα ξεκουμπώσω 2-3 κουμπάκια από το αυτό, θα τραβήξω και λίγο το σακάκι, θα πάρω μια δροσιά, δεν μπορεί, θα ανακουφιστώ λίγο, άντρεφε. Έτσι θα κάνω. Δεν με καταλάβατε. Ξανά από την αρχή. Μάλιστα. Έχουμε ένα τρένο το οποίο ταξιδεύει με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Έχουμε και έναν άνεμο κόντρα στο τρένο με 50 χιλιόμετρα την ώρα. Εσείς είστε ένα βαγόνι το οποίο έχει πάρα πολύ ζέστη και το παράθυρο είναι κλειστό. Εντάξει, το κατάλαβα και την προηγούμενη. Μάλλον εσύ δεν με εννοείσες καλά. Άμα κάνει τόσο πολύ ζέστη στο φινάλε και οι διπλανοί μου θα τσεσαίνονται, θα βγάλω και τα παπούτσια μου να πούμε ευγενικά, θα τα βάλω και μπροστά, θα κουνήσω και το δαχτυλάκι, θα πάρω μια δροσιά, θα ανακουφιστώ, βρε αδερφέ τώρα. Τι θα κάνω και εύκολο. Κάπου υπάρχει λάθος. Το παίρνουμε όλα από την αρχή. Να το πάρουμε, ρε αδερφέ, να το πάρουμε. Το τρένο ταξιδεύει τσαφ τσουφ με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Μάλιστα, το κατάλαβα αυτό. Έχουμε κόντρα άνεμο 50 χιλιόμετρα την ώρα. Μάλιστα, το κατάλαβα και αυτό. Στο βαγόνι που είστε έχει πάρα πολύ ζέστη. Ναι, έχει πάρα πολύ ζέστη, το κατάλαβα και το παράθυρο είναι κλειστό. Κάτσε, αδερφέ, κάτσε να σε πω κάτι, έλα από κοντά. Που του κόλου σου κάτω να χτυπάς, αδερφέ. Εγώ το παράθυρο δεν τα ανοίγω. Δεν τα ανοίγω.